Είμαι ο Χριστόφορος Μαριάδης. Αυτή τη στιγμή είμαι διευθύνων σύμβουλος σε μια εταιρεία με τσάντες ωφέλεια μπάκια στα γυαλιά, Christopher Handmade Eyewear. Έχω τελειώσει το τμήμα πολιτικών μηχανικών και είναι μια σχολή η οποία μπορεί να νομίζει ότι δεν έχει καμία σχέση με αυτό που κάνω, αλλά όντως έχει βοηθήσει σε κάποια πράγματα σε αυτήν. Μας μάθανε να σχεδιάζουμε οικοδομές και το μετέτρεψα εγώ στο να σχεδιάζω τσάντες και γυαλιά. Μας μαθαίνανε τον τρόπο τον οποίο μπορώ να κατασκευάσω μια οικοδομή και εγώ έμαθα τον τρόπο πώς θα κατασκευάσω μια τσάντα μόνος μου. Έμαθα τον τρόπο πώς θα κατασκευάσω ένα γυαλί μόνος μου. Τι θέλω να πω με αυτό? Μπορεί να μας μάθανε κάποια πράγματα για ένα άλλο είδος, αλλά εγώ τα έφερα στα δικά μου ιδανικά και με βοήθησαν στο να συντελέσω και να εκτελέσω αυτό που ήθελα να κάνω. Πριν φτάσω σε αυτή τη θέση που ήμουνα, τελειώνοντας τη σχολή, είχα ασχοληθεί αυτού καθεαυτού με το επάγγελμα εδώ στην Ελλάδα, έχοντας ένα τεχνικό γραφείο στην αρχή και κάνοντας κάποιες δουλειές. Έπειτα στην Ελλάδα ήρθε κάτι το οποίο λέγανε για κρίση, το οποίο πρώτα χτύπησε εμάς. Σε δεύτερη φάση μετά, έχοντας η δουλειά στο γραφείο πέσει, μπήκα σε ένα πρόγραμμα στον Δήμο Κιλκής στην τεχνική υπηρεσία και πάλι και εξασκούσα το επάγγελμα του πολιτικού μηχανικού, σε ένα πρόγραμμα το οποίο ήταν 8μηνο, το 2013. Τελειώνοντας αυτό μετά, πήρα την απόφαση να κάνω κάτι δικό μου, τελείως διαφορετικό, έτσι ώστε να μου δώσει ένα νέο ξεκίνημα στη ζωή μου. Ξεκινώντας τη σταδιοδρομία μου σε ένα νέο χώρο, είχα να αντιμετωπίσω πολλά πράγματα. Από το πώς μπορεί να γίνει αυτή η επιχείρηση στην γραφειοκρατία, στο πώς μπορεί να κατασκευαστεί ένα προϊόν το οποίο αντικειμενικά δεν είχα σπουδάσει αυτού καθεαυτού στο να φτιάχνω γυαλιά και τσάντες. Παρ' όλα αυτά, έχοντας θέληση και αγάπη για αυτό που κάνεις, συνέχισα και έμαθα το πώς μπορεί να γίνει το κάθε τι. Μπορεί να έχει δυσκολία κάθε μέρα στο πώς γίνεται το κάθε προϊόν, γιατί δεν υπάρχει εμπειρία από πριν ή κάποια γνώση η οποία μπορεί να τη μεταδώσει κάποιος, αλλά με αγάπη συνέχισα και μάθαινα και μαθαίνω κάθε μέρα ένα πράγμα πώς γίνεται. Η επιχείρησή μας αυτή βρίσκεται σε μια στιγμή η οποία ψάχνει να προσλάβει έναν άνθρωπο ο οποίος θα ασχοληθεί αυτού καθεαυτού με την ηλεκτρονική προώθηση των προϊόντων, την ολοκλήρωση του website και του online shop και γενικά την παρουσία της εταιρείας στον διαδικτυακό χώρο. Οι ικανότητες που θέλουμε να έχει αυτός ο άνθρωπος θα είναι ποιες? Θα θέλουμε αρχικά να συμβαδίζει με το στυλ της εταιρείας, με το ύφος της εταιρείας, να μπορεί να εναρμονιστεί με αυτό. Πρώτον. Δεύτερον, να έχει κάνει κάτι ανάλογο, να μην έχει να μάθει σε εμάς τον τρόπο. Να μας δείξει δηλαδή ένα πορτφόλιό του με άλλες δουλειές που έχει κάνει. Να είναι πολύ καλός και να γνωρίζει το target group που πρέπει να ασχοληθεί στην επιχείρησή μας. Σίγουρα σε κάθε άνθρωπο που ψάχνουμε να μπει στην οικογένειά μας, που αυτή είναι η δουλειά μας, θέλουμε να έχει κάποιες ικανότητες πέρα από τις τεχνικές και σαν προσωπικότητα. Ποιες είναι αυτές? Θα θέλουμε να μπορεί εύκολα να μπει στην οικογένειά μας και να είναι κοντά στα δικά μας ιδανικά. Όπως εμείς είμαστε τα χαρακτηριστικά μας, να είμαστε επικοινωνιακοί, να είμαστε κοινωνικοί και να μας διακατέχει μια ομαδικότητα. Αυτά είναι κάποια πράγματα που είναι απαραίτητα για έναν άνθρωπο για να μπει στη δικιά μας οικογένεια.